Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα είναι ένα βίντεο tutorial για το πώς μπορούμε να μεταφέρουμε αρχεία από το DJI RC2 στην DJI Fly App στο κινητό μας τηλέφωνο. Δηλαδή να μεταφέρουμε βίντεο και φωτογραφίες από το χειριστήριο στην Fly App στο κινητό τηλέφωνο. Ουσιαστικά αυτό περισσότερο θα θέλουμε να το κάνουμε γιατί μπορεί να έχουμε κάνει εγγραφή οθόνης ή κάποιο screenshot και να θέλουμε να το μεταφέρουμε στο κινητό τηλέφωνο. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς το κάνουμε αυτό. Πρώτα απ' όλα ξεκινάμε με το DJI RC2 και πηγαίνουμε στο album. Αφού πάμε στο album θα πάμε στο aircraft album και θα βρούμε τα βίντεο που υπάρχουν εδώ πέρα. Ας πούμε ότι θέλουμε να μεταφέρουμε αυτό. Αντίστοιχα, στο ίδιο σημείο θα υπάρχουν και οι εγγραφές οθόνης. Αφού δούμε ποιο βίντεο θέλουμε να μεταφέρουμε, πηγαίνουμε στην πάνω δεξιά γωνία, έχει ένα σηματάκι σαν χειριστήριο, το πατάμε και εμφανίζεται ένας κωδικός. Στην DJI Fly στο τηλέφωνο τώρα θα πάμε μέσα στο album, κάτω αριστερά, θα μπούμε μέσα στο album και θα πατήσουμε το κεραυνάκι που είναι το Quick Transfer πάνω δεξιά. Μόλις το κάνουμε αυτό θα αρχίσει να ψάχνει για συσκευές, π.χ. το drone για να κάνει quick transfer, αλλά εμείς θα πάμε κάτω δεξιά σε αυτό το παράθυρο που λέει Scan QR Code. Μόλις το κάνουμε αυτό θα εμφανιστεί ένα παράθυρο και θα πάμε να σκανάρουμε το QR Code που υπάρχει στο DJI RC2. Μόλις γίνει αυτό και τον σκανάρουμε και ακούσουμε το beep, θα αναγνωρίσει ουσιαστικά τη συσκευή, θα πει connected και θα μεταφέρει το αρχείο. Αντίστοιχα στο DJI RC2 θα μας βγάλει ότι files transfer successfully, select additional files κτλ. Και πάλι κάνουμε τη διαδικασία εκ νέου, διαλέγουμε κάποιο άλλο αρχείο, φωτογραφία, βίντεο, screenshot ή εγγραφή οθόνης και το μεταφέρουμε. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό βίντεο, ήταν λίγο γρήγορο αλλά ένα tutorial το οποίο πιθανότατα να σας χρειαστεί ειδικά κατά τη διάρκεια των διακοπών που ίσως μάλλον να μην έχετε εύκολη πρόσβαση σε υπολογιστή. Να έχετε μαζί σας ένα iPad, ένα τηλέφωνο ή ένα tablet. Είναι σε όλες αυτές τις συσκευές ακριβώς η ίδια διαδικασία. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!